Φυσικά είμαι πολύ αισιόδοξος για την φετινή πορεία της Ομόνοιας. Οι προσδοκίες είναι ψηλές, εκτός από το πρωτάθλημα κύπελλο. Πιστεύω ότι η φετινή Ομόνια μπορεί με τις ποιοτικές μεταγραφές και με κάποιες άλλες προσθήκες που θα έρθουν, νομίζω θα τα καταφέρει να μπει στους ομίλους του Europa League, που είναι, πιστεύω, και ο μεγάλος στόχος της εταιρείας. Εκτός αυτού, είμαστε και στους ομίλους του Conference, ακόμα μια πολύ σημαντική διοργάνωση. Ευελπιστούμε στα καλύτερα για τους ποδοσφαιριστές, τους δύο που όχι γνωρίζουμε καλά, που έχουν παίξει Champions League, νομίζω είναι παίκτες της διαφοράς. Και ακόμα σημαντικό για μένα είναι έχω πολύ εμπιστοσύνη στον προπονητή μου, τον κύριο Λένο. Αυτά. Ευχαριστώ. Οι προσθήκες που πιάσαμε πιστεύω να μας βοηθήσουν. Ειδικά οι πιο παίκτες που ξέρουμε, τον Μπρούνο και τον Μίλετιτς, έχουν παίξει Champions League, οπότε πιστεύω να βοηθήσουν την ομάδα να ανεβεί επίπεδο και ίδια, και προσδοκούμε να έρθουν και πιο ποιοτικοί παίκτες ακόμα για να πούμε επίπεδο, να μπορούμε να παίξουμε σε δύο διοργανώσεις, είτε Europa League Conference είτε στο πρωτάθλημα, για να βγάλουμε το πρωτάθλημα πάλι. Πάντα είμαστε αισιόδοξοι για τη χρονιά, ελπίζουμε πάντα το καλύτερο, ελπίζουμε να προχωρήσουμε και στο Europa League στους ομίλους και ο Θεός μαζί μας.